Δημιουργικών Τεχνών Φεστιβάλ. Αυτό συμπεριλαμβάνει χορό, θέατρο, κινηματογράφο, τέχνη και είναι για όλους, είναι ανοιχτό για όλους. Προσπαθούμε να το συνεχίσουμε έτσι ώστε να δώσουμε την ευκαιρία και σε νέους ανθρώπους να συμμετέχουν. Ελπίζουμε του χρόνου να σας έχουμε κοντά μας και στα χορευτικά αλλά και στα δημιουργικής τέχνης. Και έτσι φέτος θα χτυπήσουμε ένα κεράκι για 3 χρόνια για να πάμε στο 4ο. Then we're going into the 4th year, so you have to please blow the candle. Thank you! Ευχαριστούμε πάρα πολύ και ελπίζουμε να σας έχουμε κοντά μας και του χρόνου. Ευχαριστούμε πολύ την κοινότητα Παλαιάς Πόκερ, ευχαριστούμε την Φωκαϊόν Πολιτεία, ευχαριστούμε τον Δήμο Σαλονικού. Σας ευχαριστούμε όλους που ήρθατε και σας ευχόμαστε δημιουργική χρονιά. Γεια σας!